Καλησπέρα σας. Και καλή χρονιά βεβαίως, με την ευκαιρία συναντιόμαστε πρώτη φορά ραδιοφωνικά για φέτος. Καλή χρονιά. Και με μία αφορμή το δελτίο τύπου, την ανακοίνωση που εκδώσατε προχθές σχετικά με την επίσκεψη Μητσοτάκη, με την απογραφή και τα επίσημα αποτελέσματα που ανακοινώθηκαν πρόσφατα και με αυτό μάλλον ως στοιχείο πυροδότησε εκ νέου μία ανακοίνωση και αυτή πυροδότησε και άλλα σχόλια στη συνέχεια. Πάμε να δούμε καταρχάς τον λόγο για τον οποίο εκδώσατε αυτή την ανακοίνωση. Κύριε Πατούνα, τα δεδομένα της απογραφής είναι σοκαριστικά. Έχουμε μία μείωση πληθυσμού στην Ορεστιάδα της τάξης των 6.002 συμπολιτών μας. 6.000 σε μία πόλη στα σύνορα είναι ένα πολύ μεγάλο νούμερο και δεν φαίνεται και τρόπος να αντιστραφεί αυτή η πορεία. Με συγχωρείτε, θα διακόψω και έχετε απόλυτο δίκιο, διότι εδώ κάποιοι το αντιμετωπίζουν σαν ένα πρόβλημα γενικότερο όλης της περιφέρειας, όλης της χώρας. Εδώ πρέπει να εστιάσουμε στο τι σημαίνει να ερημοποιούνται τα σύνορα, να ερημοποιείται αυτή η περιοχή και να έχουμε τέτοια απώλεια πληθυσμού. Βεβαίως, η μείωση του πληθυσμού πανελλαδικά είναι πράγματι ένα πρόβλημα. Όμως είναι διπλό πρόβλημα, πολύ μεγάλο πρόβλημα, εγκληματικό πρόβλημα να γίνεται αυτό σε μία μεθόριο. Σε μια παραμεθόριο περιοχή με ένα γείτονα δίπλα να μας απειλεί συνεχώς. 16% και 17% στις δύο πόλεις του Βορείου Εύρου η μείωση του πληθυσμού σε μια δεκαετία και χρειαζόμαστε προοπτικές. Χρειαζόμαστε προοπτικές που να μπορούν να δώσουν ελπίδα και κίνητρα τον πληθυσμό της περιοχής να μείνει εδώ, στον τόπο του. Αυτή ήταν η αρχική αφορμή για την νέα μας παρέμβαση στα πράγματα, με το νέο δελτίο τύπου και προσθέθηκε βέβαια και η επίσκεψη του Πρωθυπουργού κατά την οποία υπόθηκαν κάποια, μετά από ερωτήσεις δημοσιογράφων, κάποια πράγματα για την περιοχή που δεν μας δίνουν φως ότι πρόκειται να γίνει κάτι σημαντικό που να αλλάξει τα δεδομένα. Ναι. Το δικό σας φως, έτσι όπως θέλετε να φωτίσετε το πρόβλημα και να το βγάλετε προς τα έξω και να δώσετε και λύσεις, ποιο είναι με την πρωτοβουλία, κύριε Νικολαίδη? Κοιτάξτε, είπαμε από την αρχή ότι χρειάζεται ο τόπος οι πολιτικές, τοπικές πολιτικές. Μάλιστα. Χρειάζεται δηλαδή να ξαναδούμε ζητήματα κινήτρων για να έρθουν επιχειρήσεις, ζητήματα που αρνητικά για τη διαβίωση των ανθρώπων εδώ, που επιβαρύνουν την διαβίωσή τους, με αποτέλεσμα να σκέφτονται όλοι, είτε λόγω έλλειψης εργασίας, είτε λόγω κόστους ζωής, να μεταναστεύουν νοτιότερα ή και στο εξωτερικό. Και αυτά είναι μέτρα οικονομικού χαρακτήρα, φορολογικές ελαφρύνσεις, μέτρα για την φοροαπαλλαγές. Παράδειγμα, ο πρόσφατος αναπτυξιακός νόμος δίνει κίνητρο για τις επιχειρήσεις πράγματι σε ένα μεγάλο ποσοστό στο νομό μας, όμως είναι το ίδιο ποσοστό σε όλο τον νομό και ο νομός ο δικός μας έχει την ιδιαιτερότητα ότι έχει ένα βάθος περίπου 200 χιλιόμετρα. Επομένως, ποια επιχείρηση ή ποιος επιχειρηματίας θα έρθει να εγκατασταθεί 100 χιλιόμετρα μακριά από το κέντρο, μακριά από την Αλεξανδρούπολη, όπου θα έχει δίπλα του το λιμάνι, το αεροδρόμιο, την Εγνατία και χιλιάδες κόσμου. Ακριβώς. Άρα χρειάζεται ένας άλλος βηματισμός στον αναπτυξιακό νόμο για την περιοχή μας. Αυτό όμως δεν μπορεί να επιτευχθεί όσο είμαστε μια ενιαία διοικητική περιφέρεια. Ωραία, σε αυτό να σταθούμε λοιπόν. Άρα το να γίνει μια περιφερειακή ενότητα Βορείου Εύρου δίνει τέτοιες δυνατότητες στην πολιτεία να μπορεί να παρέμβει ξεχωριστά σε αυτή την περιοχή. Της δίνει δηλαδή το ελεύθερο να λειτουργήσει καλύτερα, να το πούμε έτσι πιο απλά. Ακριβώς και με τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αναγνωρίζει τις περιφερειακές ενότητες ως ελάχιστη διοικητική οντότητα και περιοχή όπου μπορούν να κατευθυνθούν πολιτικές, τοπικές πολιτικές. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, για να το εξηγήσουμε και στους φίλους και τις φίλες που μας ακούνε, η περιφέρεια ή η πολιτεία, η κεντρική εξουσία, για να κάνει μια παρέμβαση σε τοπικό επίπεδο στον Εύρο, θα πρέπει να συμπεριλάβει τα στοιχεία, όλα τα συγκριτικά στοιχεία που έχει η Αλεξανδρούπολη με το Ορμένιο και να τα βάλει όλα μαζί για να αξιολογήσει αν πρέπει να κάνει κάποια παρέμβαση στον Εύρο. Αυτό βέβαια, το ότι η Αλεξανδρούπολη επηρεάζει τη ζωή στο Ορμένιο, είναι μειονέκτημα για το Ορμένιο και για την Ορεστιάδα φυσικά. Για να πάμε πιο... ανεβάζει τους μέσους όρους των δικτών στο νομό σε υψηλά επίπεδα με αποτέλεσμα να μην μπορούμε εδώ τοπικά να διεκδικήσουμε και να πάρουμε πολιτικές που θα
μπορούσαν να ενισχύσουν εισοδήματα, να ενισχύσουν επιχειρήσεις, να ενισχύσουν πρόσωπα και να δώσουν την προοπτική στους πολίτες να παραμείνουν στον τόπο τους. Ναι. Γιατί πρέπει να αναγνωρίσουμε και νομίζω συμβαίνει σε όλους τους τόπους, σε όλες τις περιοχές της Ελλάδας, οι άνθρωποι θέλουν να μείνουν στον τόπο τους, δεν θέλουν να ξενιτεύονται, έχουν φτιάξει περισσότερη περιουσίες εδώ στο παρελθόν και με δυσμενείς συνθήκες, αλλά δεν μπορεί αυτό να συνεχίζεται και να ζητούμε από τους πολίτες να παραμείνουν κάπου που δεν βλέπουν προοπτική, δεν έχουν εργασία, δεν έχουν προοπτικές οικονομικές να συντηρήσουν αυτούς και οικογένειες. Μάλιστα, και η λύση λοιπόν ως πρόταση, αφού αναλογιστήκατε συλλογικά και κάποιοι φορείς βρεθήκατε για να το συζητήσετε το θέμα, είναι να γίνει μια περιφερειακή ενότητα Βορείου Εύρου που θα δώσει ένα πεδίο τέτοιας διευκόλυνσης στην πολιτεία προκειμένου να παρέμβει λοιπόν. Βεβαίως, να πούμε εδώ ότι δεν είναι η πανάκια, δεν τελειώνει ο αγώνας ή δεν λύνεται το πρόβλημα απλώς με την δημιουργία μιας νέας διοικητικής ενότητας, μιας νέας διοικητικής οντότητας. Είναι όμως ένα βασικό χαρακτηριστικό πάνω στο οποίο μπορεί να στηριχθεί η τοπική κοινωνία να ζητήσει λύσεις σε τοπικά προβλήματα και να στηριχθεί επίσης και η πολιτεία για να δώσει αυτές τις λύσεις. Mm-hmm. Άρα είναι το πρώτο βήμα, είναι η προϋπόθεση, είναι η βάση. Δεν είναι πανάκια, δεν είναι το μοναδικό που πρέπει να γίνει. Είναι όμως μια πρόταση που έχει μια ολοκληρωμένη επιχειρηματολογία για όλες τις υπόλοιπες υποπροτάσεις για την αναπτυξιακή προοπτική του τόπου. Σωστά το λέτε, και πλέον να πούμε εδώ ότι δεν βλέπουμε και γιατί πρέπει να υπάρχει αντίθεση σε αυτή την πρόταση. Γιατί υπάρχει, κύριε Νικολαίδη? Δεν είναι εύκολο να το ρωτάω, με συγχωρείτε, γιατί συμφωνούν όλοι στο περιεχόμενο. Αυτό καταλαβαίνω. Και όταν συζητάμε με βουλευτές, με τοπικούς παράγοντες, αυτοδιοικητικούς, ναι, στο περιεχόμενο συζητούν όλοι στα αιτήματα, συμφωνούν. Αλλά στο να γίνει περιφερειακή ενότητα Βορείου Εύρου ως πεδίο λύσης, το βλέπουν αρνητικά για κάποιο λόγο. Ναι, αυτό είναι λίγο, δεν είναι εύκολα κατανοητό. Πάντως, να πούμε ότι εμείς δεν βλέπουμε από εδώ, και νομίζω ότι το βλέπετε κι εσείς στις συνομιλίες, ότι στην ουσία των αιτημάτων, στην ουσία του προβλήματος, στον τρόπο που πρέπει να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα του τόπου, δεν υπάρχουν σοβαρές διαφωνίες. Μπορώ να πω και καμία. Mm. Στη διαμόρφωση της περιφερειακής ενότητας υπάρχουν κάποιες επιφυλάξεις, τις οποίες και αυτές δεν μπορούμε να κατανοήσουμε. Γιατί δεν θα ζημιώσει κανείς από αυτήν τη νέα περιφερειακή ενότητα, ούτε από την διεκδίκηση των μέτρων για αυτήν την περιοχή. Μα δεν θα είναι και ένα ωραίο εργαλείο καλύτερο στα χέρια των αυτοδιοικητικών να μπορούν να προχωράνε στην κυβέρνηση και να λένε στην περιφερειακή ενότητα Βορείου Εύρου θέλουμε να γίνει αυτό, ώστε να τους φέρουν πρώτων ευθυνών τους. Βεβαίως, και επιπλέον να πούμε ότι θα απελευθερώσει και τις δυνατότητες και τις προοπτικές και του νοτιού τμήματος, που έχει άλλα χαρακτηριστικά και θα μπορέσει να διεκδικήσει λύσεις με βάση τα χαρακτηριστικά που έχει το νότιο τμήμα. Χωρίς να επηρεάζεται από άλλα ιδιαίτερα που έχει το Βόρειο, βεβαίως. Ακριβώς. Θα είναι ωφελημένοι, πιστεύουμε, και ωφελημένες και οι δύο περιοχές και οι δύο περιφερειακές ενότητες. Και σε αυτή την κατεύθυνση καλούμε και τους, καταρχήν τους συμπολίτες μας εδώ στο Βορρά, αλλά και συμπολίτες μας ευρύτες του Νοτιού Εύρου να στηρίξουν το αίτημα, για να μπορέσουμε να πείσουμε την πολιτεία να προχωρήσουμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Ξέρετε, φοβάμαι μήπως κάποιοι το βλέπουν ως κάτι διχαστικό, ότι ένας νομός διχοτομείται, ότι θα έχουμε μετά ένα Νότιο Εύρο, θα λέγεται Περιφερειακή Ενότητα Νοτίου Εύρου, Περιφερειακή Ενότητα Βορείου Εύρου και στη μέση ένα σύνορο. Για εθνικούς λόγους κάποιοι επίσης επικαλούνται ότι θα είναι πρόβλημα αυτό. Εσείς πώς το ακριβώς το έχετε στο μυαλό σας? Καταρχήν, ακούστηκε και αλλού ότι δεν είναι θέμα άνω ραχούλας, κάτω ραχούλας. Ναι, το άκουσα την κυρία Μεμετζή να το λέει. Ακριβώς. Δεν είναι διαχωριστική γραμμή που να μας χωρίζει τις δύο περιοχές. Είναι όμως μια νοητή γραμμή που μπορεί να δώσει προοπτικές διαφορετικές σε δύο περιοχές με διαφορετικά χαρακτηριστικά, που είναι στον ίδιο νομό και θα συνεχίσουν να είναι. Ο νομός θα είναι Εύρου, για να το ξεκαθαρίσουμε. Και θα συνεχίσουν να είναι στον ίδιο νομό. Μπράβο. Και είμαστε όλοι οι Ευρύτες περήφανοι που είμαστε Ευρύτες. Θέλω να πω και το άλλο, με συγχωρείτε, σαν παράδειγμα. Νομός Καβάλας. Έχει περιφερειακή ενότητα Καβάλας, περιφερειακή ενότητα Θάσου. Αν δεν το ξέρει ο κόσμος της περιφέρειάς μας, ισχύει αυτό και υπάρχει ένα παράδειγμα, ένα προηγούμενο στην ίδια περιφέρεια. Βεβαίως, και δεν δημιούργησε κανένα πρόβλημα απέναντι. Έλυσε πολλά προβλήματα στο νησί της Θάσου. Ωραία. Οπότε δεν αλλάζει κάτι. Έτσι, δηλαδή, πραγματικά, όπως το έχετε προγραμματίσει, το σχεδιάσατε, το μελετήσατε σε βάθος το όλο θέμα, μόνο θετικά βλέπουμε, όσοι τουλάχιστον μπορούμε να το αντιληφθούμε αυτό. Ναι, και όπως είπατε και εσείς, και στα επιμέρους και στις επιμέρους συζητήσεις και στα επιμέρους μέτρα που χρειάζονται, συμφωνούμε όλοι. Ναι. Επομένως, είναι καλό να συμφωνήσουμε τελικά
και στην δημιουργία της νέας περιφερειακής ενότητας, της νέας περιφερειακής οντότητας, για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε ζητήματα και προβλήματα, λύσεις σε προβλήματα που έχει εδώ ο τόπος. Έχουμε ξανακουβεντιάσει για την τεχνική, για το τεχνικό μέρος της υπόθεσης. Πόσο εύκολο είναι να γίνει αυτό τεχνικά, από πλευράς πολιτείας δηλαδή, και η κυρία Μεμετζή ως νομικός, με τους συναδέλφους της νομικούς που έχει μελετήσει το θέμα και με καθηγητές συνταγματικού δικαίου, με νομικούς σε άλλο επίπεδο, έχουν δει ότι δεν είναι κάτι δύσκολο. Με έναν κανονισμό, με μια διάταξη, μπορεί να γίνει μια ανοιχτή πραγματικά σε οποιοδήποτε νομοσχέδιο να συμπεριλήφθει αυτό. Βεβαίως, να θυμίσω ότι πριν ακριβώς από τις προηγούμενες δημοτικές εκλογές, με μία απόφαση δημιουργήθηκαν νέοι δήμοι. Το 19. Πολύ πρόσφατα. Πολύ πρόσφατα και μάλιστα πάρα πολύ κοντά και στις δημοτικές εκλογές. Και χωρίς να υπάρχει μια τέτοια χρονοβόρα διαδικασία, αποφασίστηκε και εκτελέστηκε άμεσα, εφαρμόστηκε. Είναι πολιτική απόφαση. Έτσι. Θα πρέπει η πολιτεία να το δει. Θα πρέπει εδώ οι τοπικοί φορείς και η πολιτική μας εκπροσώπηση να το διεκδικήσει, να το ενστερνιστεί, να το διεκδικήσει, και η πολιτεία είναι πολύ, πολύ εύκολο με μια νομοθετική ρύθμιση, με ένα νόμο, να μπορέσει να το υλοποιήσει. Ξέρετε, το θέλω να τα διευκρινίζουμε αυτά εκ νέου, να τα υπενθυμίζουμε και σε κάποιους που ίσως να τα έχουν ακούσει για κάποια στιγμή και να το ξεχάσανε, ότι πραγματικά δεν είναι κάτι που φαντάζει τεράστιο ως διαδικασία, ως λύση, που μπορεί να γίνει δηλαδή με χρονοβόρες διαδικασίες και με προβλήματα που θα δημιουργήσει στο Υπουργείο, στο κράτος, στην τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι κάτι πολύ πιο απλό από όσο νομίζουν κάποιοι. Είναι πολύ απλό, δεν είναι καθόλου διχαστικό, δεν είναι καθόλου διαχωρισμού. Είναι... Και είναι και υπερκομματικό και υπερπαραταξιακό, να τονίσουμε επίσης, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, και είναι πρόταση η οποία θα ωφελήσει συνολικά τον νομό Εύρου. Το λέω το υπερκομματικό και υπερπαραταξιακό, γιατί και εκεί ακούγονται διάφορα από πολλές προσωπικές φιλοδοξίες και επιδιώξεις διαφόρων, ότι μπορεί να καπηλευτούν αυτή την πρωτοβουλία ή να θέλουν να έχουν προσωπικούς στόχους και άλλα συμφέροντα να κρύβονται από πίσω. Αυτά όμως είναι μια κοντόφθαλμη λογική που κάποιοι ίσως την υπηρετούν. Η αλήθεια είναι ότι επειδή όλοι προέρχεστε από διάφορους χώρους, και πολιτικούς και κομματικούς και της τοπικής αυτοδιοίκησης, από συνδυασμούς και παρατάξεις, φαίνεται ότι είναι μια σύμπραξη που σπάνια συμβαίνει. Πολλών προσώπων, πολλών φορέων για έναν κοινό στόχο. Και είναι ευτυχής συγκυρία αυτή, είναι ευτυχής η σύμπραξη αυτή. Είναι όντως όπως το λέτε, δεν έχει κανένα ούτε κομματικό, ούτε παραταξιακό, ούτε κανένα χρωματισμό. Είναι ακριβώς, εστιάζει ακριβώς στο πρόβλημα της περιοχής και στην προσπάθεια εξέβρεσης λύσεων. Ναι. Η Περιφερειακή Ενότητα Βορείου Εύρου είναι μια εύκολη υπόθεση πολιτικά να ληφθεί, και θα είναι η βάση πάνω στην οποία θα μπορεί και η πολιτεία και ο τόπος να συνδιαλέγονται με νέα δεδομένα. Πάμε στην δημόσια τοποθέτησή σας την πρόσφατη με την ανακοίνωση που εκδώσατε, και αυτό προκάλεσε κάποιες απορίες για κάποιους που λέγανε ότι είστε εξαφανισμένοι, ότι δεν έχετε δραστηριότητα τόσο μεγάλο διάστημα, και πώς ξαφνικά προέκυψε ένα δελτίο τύπου. Τι απαντάτε? Ποτέ δεν έπρεπε η πρωτοβουλία να κινείται. Είχαμε όλο αυτό το διάστημα που νομίζουν κάποιοι ότι έχει αδρανοποιηθεί. Είχαμε όλο αυτό το διάστημα επαφές και με θεσμικούς φορείς και με συμπολίτες μας, και αυτό συνεχίζεται και θα ενταθεί στο επόμενο διάστημα, γιατί βλέπουμε ότι όλο και περισσότερος κόσμος, απληροφόρητος μέχρι πριν, αγκαλιάζει το δίκαιο αυτό αίτημα. Και σας είπα και νωρίτερα ότι προέκυψε τώρα από το σοκαριστικό αποτέλεσμα. Το περιμέναμε βέβαια, αλλά περιμένατε και τα επίσημα αποτελέσματα. Εμείς στην εκπαίδευση το βλέπουμε χρόνια τώρα. Ναι, και βλέπουμε χρόνια τώρα αυτή τη φθήνουσα πορεία. Μειώνονται οι μαθητές, άρα είναι ξεκάθαρο. Και ήδη ως Σύλλογος Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας από το 2015 είχαμε θέσει το αίτημα της δεύτερης διεύθυνσης πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης στον Εύρο. Οι ανάγκες δηλαδή στην καθημερινότητα είναι υπαρκτές για το να υπάρχουν δύο διευθύνσεις στον νομό, να υπάρχουν δύο πρωτοδικεία, να υπάρχουν δύο διευθύνσεις αστυνομίας, να υπάρχουν δύο διαφορετικοί πόλοι υπηρεσιών για διάφορα θέματα να εξυπηρετούν τους πολίτες. Και γεωγραφικά είναι τεράστιος ο νομός, το καταλαβαίνουμε αυτό. Βεβαίως, και εμπολίσεις στο παρελθόν έχει ήδη πραγματοποιηθεί αυτό με τις διαφορετικές διευθύνσεις στον νότο και στο βορρά. Με τη διαφορά ότι σε αυτό το νέο βήμα αυτές οι διευθύνσεις θα είναι υπό μια νέα διοίκηση περιφερειακής ενότητας,
όπου κυρίως μας ενδιαφέρει η οριοθέτησή της, ώστε να μπορούμε να διεκδικήσουμε τις λύσεις που χρειάζονται στα τοπικά χαρακτηριστικά και στα τοπικά προβλήματα. Μου έρχεται κάτι άλλο κατά νου ως παράδειγμα, που ίσως να διευκολύνει στη σκέψη και στο να κατανοήσουν καλύτερα οι φίλοι και οι φίλες που μας ακούνε, τα νοσοκομεία. Έχουμε το νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης και το νοσοκομείο του Δημοτήχου, τα οποία όμως βρίσκονται στον ίδιο νομό. Κάποια στιγμή ενώθηκαν ως μία διοίκηση του νοσοκομείου της Αλεξανδρούπολης να διοικεί ως παράρτημα και το νοσοκομείο του Δημοτήχου. Αυτό δεν θα συνέβαινε ποτέ αν υπήρχαν δύο περιφερειακές ενότητες. Έχουμε το παράδειγμα της Ροδόπης, για να το ολοκληρώσω, που είναι ακριβώς δίπλα στην Αλεξανδρούπολη, με πολύ πιο κοντινή απόσταση το νοσοκομείο της Κομωτινής με της Αλεξανδρούπολης, αλλά εκεί είναι τελείως διαφορετικά τα κίνητρα που παρέχονται, γιατί είναι μια διαφορετική περιφερειακή ενότητα η Ροδόπη. Και χτίζεται και ένα τεράστιο υπερσύγχρονο νοσοκομείο δίπλα στη Αλεξανδρούπολη. Πολύ σωστά το λέτε. Χτίζεται και ένα νέο καινούριο νοσοκομείο στην Κομωτινή και πολύ καλά γίνεται. Βεβαίως, αλίμονο. Εμείς να το διευκρινίσουμε αυτό. Δεν έχουμε κανένα ενδιασμό να υποστηρίξουμε την πρόοδο και την επιτυχία καμιάς πόλης. Και πολύ περισσότερο των γειτονικών, είτε του νομού είτε των γειτονικών νομών. Αυτό που προσπαθούμε όμως σαν πρωτοβουλία είναι να δούμε πώς θα διαφυλάξουμε τον πληθυσμό σε αυτή την περιοχή, την τόσο ευαίσθητη, θα τον προφυλάξουμε τον τόπο μας από τους κινδύνους που ελοχεύουν γύρω-γύρω, mm-hmm. και θα μπορέσουμε να δώσουμε προοπτική και ελπίδα στον νέο κόσμο να μείνει. Είναι ένα πεδίο, μια αφετηρία για να δημιουργηθούν αυτές οι προϋποθέσεις για να προχωρήσουν οι στόχοι αυτοί οι οποίοι έχετε θέσει, το να δημιουργηθεί η Περιφερειακή Ενότητα Βορείου Εύρου. Εκτός από την ανακοίνωση που εκδώσατε και μας περιγράφετε ότι υπήρχε μια συνεχής δραστηριότητα, ποιες ήταν έτσι επιγραμματικά οι δραστηριότητες που μεσολάβησαν από τη μία ανακοίνωση μέχρι την άλλη? Η προηγούμενη πρέπει να ήταν τον Οκτώβριο, αν δεν κάνω λάθος, με τη συνάντηση που έγινε με τοπικούς πολιτιστικούς φορείς της Ορεστιάδας. Άρα δεν μιλάμε και μεγάλο διάστημα τώρα. Οκτώβριο με Ιανουάριο, 3,5 μήνες έχουμε, έτσι. Όχι, αυτό. Από μία ανακοίνωση στην άλλη. Αυτό το λέω γιατί κάποιοι ακόμη λένε ότι θυμήθηκαν ξαφνικά να βγάλουν μία ανακοίνωση που ήταν τόσο καιρό. Όχι, νομίζω ότι απλώς τα μέσα μαζικής επικοινωνίας όλο αυτό το διάστημα δεν παρακολούθησαν. Ναι, αυτό μάλλον. Περιμένουν έτοιμη την ενημέρωση στο πιάτο. Πολλές φορές συμβαίνει αυτό. Ενδεχομένως να ήθελαν πράγματι πιο συχνά δελτία τύπου για να προβάλλεται η δραστηριότητα της πρωτοβουλίας. Όμως η πρωτοβουλία ποτέ δεν υποχώρησε, ποτέ δεν σταμάτησε τις δραστηριότητες. Μπορεί να είχε κάποια σκαμπανεβάσματα, εννοείται, γιατί υπήρχαν και πολλές ιδιαίτερες συνθήκες. Κάποιοι να έχουν κολλήσει κορονοϊό, η πανδημία πάντα μας επηρεάζει. Κάποια γιορτές, η γιορτινή περίοδο των εορτών, η περίοδος των εορτών, ή να αναμένουμε την επίσκεψη του Πρωθυπουργού να δούμε τι θα γίνει, τι θα απαντήσει. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να αναστείλουν για λίγο την έντονη δράση. Λογικό. Ναι, δεν μπορούμε να έχουμε πάντα τον ίδιο ρυθμό. Όμως δεν αναστάλλει ποτέ η δραστηριότητα της πρωτοβουλίας και δόθηκε τώρα η αφορμή και με την απογραφή και με την επίσκεψη του Πρωθυπουργού να κάνουμε την παρέμβασή μας, παρεμβάσεις οι οποίες θα συνεχίσουν, όπως συνεχίζονται και οι επαφές τόσο με φορείς όσο και με συμπολίτες μας, που τους καλούμε να συμμετάσχουν σε αυτό τον αγώνα. Ήδη το επόμενο διάστημα θα έχουμε προγραμματίσει να ξαναδούμε τους επικεφαλείς των δημοτικών παρατάξεων της πόλης μας. Έχουν κλείσει ήδη κάποια ραντεβού, το γνωρίζω, έτσι, με κάποιους από τους επικεφαλείς. Βεβαίως, υπό το νέο πρίσμα των εξελίξεων, να δούμε. Και είναι νέα σειρά επικοινωνίας αυτή. Γιατί είναι ξαναγίνει παλιότερα επαφή. Βεβαίως, είναι νέα σειρά επικοινωνίας. Ήδη μια δημοτική παράταξη των επόμενων δημοτικών εκλογών έχει συνταχθεί σύσσωμη και πιστεύουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά σημεία στα οποία μπορούμε να συμπλέψουμε και να διατρανώσουμε με μία φωνή το αίτημα για να μπορέσουμε τελικά να το πετύχουμε. Ένας υπάρχον υποψήφιος συνδυασμός έχει συνταχθεί επίσημα. Ένας άλλος που μάλλον εκολάπτεται αυτή τη στιγμή για να ανακοινωθεί, αυτός του κυρίου Παπαδόπουλου. Να το πούμε και αυτό, γιατί και ακούστηκαν πολλά και για το όνομα του κυρίου Διαμαντή Παπαδόπουλου, και εκείνος υποστηρίζει επίσης αυτήν την κίνηση. Υπάρχουν επίσης επικεφαλείς οι οποίοι σε προσωπικό επίπεδο το υποστηρίζουν, αλλά προσπαθούν να δουν συλλογικά πώς θα προχωρήσουν περισσότερο στην υποστήριξη. Θέλω να πω ότι είναι πραγματικά υπερπαραταξιακό, όπως από την αρχή ξεκινήσαμε να το λέμε αυτό, και έχει αξία να το επισημαίνουμε. Βεβαίως, έτσι όπως το λέτε, είναι, αυτές είναι οι πληροφορίες και νομίζω ότι στην πορεία θα αντιληφθούν όλοι ότι προς το συμφέρον του τόπου, αλλά και προς το συμφέρον όλων μας και των προσώπων που ζούμε εδώ, ο τόπος δεν είναι κατεφυρημένο, είμαστε εμείς τα πρόσωπα. Ναι. Είναι οι ίδιοι δημοτικοί άρχοντες και οι δημοτικοί σύμβουλοι ή οι θεσμικοί που εκπροσωπούν αυτόν τον τόπο και μένουν εδώ. Mm-hmm. Θα πρέπει να συστρατευτούμε όλοι σε αυτό το σκοπό.
να πούμε ποιοι είναι οι φορείς οι οποίοι αποτελούν αυτή την ομάδα της πρωτοβουλίας, γιατί και εκεί υπάρχει μια παρεξήγηση. Νομίζουν κάποιοι ότι είναι κάποια συγκεκριμένα μόνο πρόσωπα που εκπροσωπούν τον εαυτό τους. Είστε όμως κάποιοι φορείς δυναμικοί στον τόπο, οι οποίοι όλοι μαζί, δια των εκπροσώπων αυτών των φορέων, οι πρόεδροι δηλαδή, συμπράτεται στον βασικό πυρήνα της πρωτοβουλίας. Θυμάστε να μας πείτε ποιοι είναι, γιατί είναι και πάρα πολλοί. Είναι μεγάλος ο αριθμός και μεγαλώνει συνέχεια, αλλά θα ξεκινήσω από την. Από το Δικηγορικό Σύλλογο, τους συλλόγους της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας, τη Β' ΕΛΜΕ και την. Ο εκπαιδευτικός κόσμος όλους, λοιπόν. Ο εκπαιδευτικός κόσμος όλους, που όπως είπα και νωρίτερα, βιώνουμε άμεσα το πρόβλημα της μείωσης του πληθυσμού. Είναι αγροτικοί σύλλογοι, ο συνεταιρισμός των αγροτικών συλλόγων της Οριστιάδας. Η Ένωση Πρατηριούχων, οι Βενζινοπόλες του Βορείου Εύρου, η κυρία Καλατζή, τώρα που συνυπόγραψε και εκείνη το αίτημα πρόσφατα από τους φορείς που τώρα πιο έντονα δραστηριοποιείται. Βεβαίως είναι ένας σημαντικός αριθμός προέδρων τοπικών κοινοτήτων. Ιδίως του Τριγώνου, σχεδόν όλοι, και είμαστε σε επαφή και με τους υπόλοιπους για να διευρυνθεί αυτός ο κύκλος. Είναι πάνω από 27, 28, 30 αυτή τη στιγμή φορείς ή πρόεδροι και μέλη των Διοικητικών Συμβουλίων των Φορέων που συμμετέχουν σε αυτή την κίνηση. Με πρώτον, βέβαια, θα θυμάστε ότι ξεκίνησε την διαδικασία των υπογραφών. Το Σεβασμιότατο. Το Σεβασμιότατο. Βέβαια. Και ο κλήρος, λοιπόν, και η Εκκλησία. Το Εργατικό Κέντρο, τώρα κάποια σημειώνω και εγώ εκ του προχείρου, έτσι, όπως τα θυμάμαι. Είπαμε οι Πρατηριούχοι, είπαμε ο Σύλλογος Εστίασης των Καταστηματαρχών, Εστίασης Καφέ και Εστίασης γενικά. Ο Σύλλογος Μηχανικών, Πολιτικών Μηχανικών της περιοχής. Σύλλογος Ιδιωτικών Υπαλλήλων, διάφορα σωματεία συνδικαλιστικά στην περιοχή. Πολιτιστικοί φορείς που έχουν υπογράψει και από το Δημότικο, τους Καστροπολίτες, να θυμηθώ τώρα έτσι πρόχειρα που μου έρχεται, το Θέατρο Διόνυσος, το Θεατρικό Εργαστήρι, Κινσέπ, το Άρωμα Εύρου. Είναι πάρα πολλοί πραγματικά και θα δικήσουμε τώρα κάποιους αν δεν τους θυμηθούμε. Και πάρα πολλά πρόσωπα πια, γιατί μιλάμε και για υπογραφές φυσικών προσώπων έτσι, που συγκεντρώνονται όλο αυτό το διάστημα. Βεβαίως και απευθυνόμαστε με πιο μεγάλη ζέση στα πρόσωπα πια, γιατί φαίνεται και ότι και οι θεσμικοί φορείς. Συγγνώμη, τον Εμπορικό Σύλλογο Οριστιάδας δεν είπαμε, την κυρία Μιλωνά. Τώρα μου το θυμήθηκα ξαφνικά. Από τους πρώτους που στήριξαν το αίτημα και είναι μέσα στην πρωτοβουλία με πολύ ενεργή συμμετοχή. Και να θυμίσουμε, να πούμε βέβαια ότι ο εμπορικός κόσμος της περιοχής είναι από τους πρώτα πληττόμενους και από τη μείωση του πληθυσμού και από όλα τα μέτρα τα οικονομικά που λαμβάνονται, που δεν λαμβάνονται στην περιοχή μας, και από τη γυπνίαση με δύο κράτη με διαφορετικά φορολογικά καθεστώτα και με διαφορετική δύναμη νομίσματος. Επομένως, έχουμε ένα πλήθος, και πολύ καλά κάνατε και με βοηθήσατε στην αναφορά, ένα πλήθος συλλόγων και θεσμικών φορέων που στηρίζουν το αίτημα, το έχουν ενστερνιστεί και περιμένουμε και πολίτες, συμπολίτες μας. Και περιμένουμε όμως και τους αυτοδιοικητικούς ηγέτες αυτού του τόπου, περιμένουμε και τους βουλευτές, κύριε Νικολαίδη. Γιατί αν δεν υπάρξει πολιτική βούληση και να καταλάβουν να συμπαρασυρθούν και αυτοί με το κοινό λαϊκό αίσθημα, όπως συνηθίζεται να λέγεται, δεν θα μπορέσει να υπάρξει εύκολο αποτέλεσμα. Πώς να πας να χτυπήσεις την πόρτα του Υπουργείου, αν θα σε ρωτήσει ο Υπουργός, ο βουλευτής μας συμφωνεί, ο δήμαρχός σου συμφωνεί, τι του λες εκεί ως πολίτης, ως εκπρόσωπος φορέα? Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό, και οι βουλευτές θα πρέπει να μεταβάλουν θέση, αν και κανείς δεν αρνήθηκε το δίκαιο του αιτήματος. Το δίκαιο του αιτήματος. Είναι αλήθεια. Ούτε απέκλεισε καμία διαδικασία. Θα θυμίσω άλλωστε ότι σε ερώτημα βουλευτή του νομού. Μόλις αυτό μου ήρθε και εμένα στο μυαλό, ναι. Ο αναπληρωτής υπουργός εσωτερικών απάντησε ότι είναι ένα ενδεχόμενο ανοιχτό να συζητηθεί σε μια οποιαδήποτε μελλοντική αναδιάταξη και συζήτηση για τις... Που σημαίνει ότι δεν το απέκλεισε, δεν ήταν κατηγορηματικά αρνητικός, και αυτό έχει την αξία του. Έχει την αξία του και το βάρος του. Βέβαια. Άρα, ναι, περιμένουμε και από τους βουλευτές και να τοποθετηθούν και να τοποθετηθούν θετικά σε αυτή την κίνηση. Μπορεί να υπάρχουν τώρα, θα το τολμήσω, κάποια προσωπικά συμφέροντα τα οποία μπορούν να αποτελούν τροχοπέδι στην συμπόρευση με το αίτημα, ναι, των βουλευτών ή των τοπικών αρχόντων. Ναι, αυτό θα έλεγα ότι αφορά ενδεχομένως εκτός από τους βουλευτές και άλλους θεσμικούς ή με φιλοδοξίες για θεσμικό ρόλο
απρόσωπα, τα οποία ενδεχομένως να βλέπουν μελλοντικά μια διαφοροποίηση στις εκλογικές περιφέρειες. Αυτό... Τα προσωπικά αξιώματα, δηλαδή, και οι καρέκλες, για να το πούμε πιο λαϊκά, είναι αυτά που μπορεί να υπερτερούν στο μυαλό κάποιου από το κοινό συμφέρον στο μέλλον αυτού του τόπου. Θέλω να πιστεύω πως όχι και ότι θα μεταβάλουν και θα συμφωνήσουν όλοι στο δίκαιο του αιτήματος, αλλά δεν μπορούμε να αποκλείσουμε ότι η προβολή των μελλοντικών σχεδίων κάποιων προσώπων ενδεχομένως να θέτουν κάποιες επιφυλάξεις στη διεκδίκηση αυτή. Mm-hmm. Εμείς δεν είπαμε ποτέ ότι η εκλογική περιφέρεια του Εύρου θα πρέπει οπωσδήποτε να χωρίσει στα δύο. Να μην επηρεαστούν οι έδρες, να το πούμε. Θα μπορούσε να είναι μια εκλογική περιφέρεια όπως και τώρα. Ναι, γιατί και Θάσος δεν βγάζει δικό της βουλευτή. Ακριβώς. Αλλά και στην περίπτωση της διαφοροποίησης των εκλογικών περιφερειών, δεν νομίζω ότι θα ζημιωθεί. Καταρχήν δεν θα ζημιωθεί ο τόπος, γιατί θα αποκτήσει μια διαφορετική φωνή που θα εκπροσωπεί μόνο αυτή την περιοχή, αλλά και να μην συμβεί αυτό, όλος ο Εύρος με τις βουλευτικές έδρες όπως είναι τώρα να παραμείνει. Είναι... Αυτό είναι στο θέμα της κυβέρνησης. Η βούληση δική της μπορεί να εκφραστεί όπως εκείνη αποφασίσει. Δηλαδή και αυτό δεν περιορίζεται νομικά. Δεν υπάρχει κάποιος νόμος που να λέει ότι αν γίνει περιφερειακή ενότητα Βορείου Εύρου θα πρέπει να είναι μόνο εδρική, για παράδειγμα. Γιατί και αυτό το έχουμε διευκρινίσει νομικά. Και δεν είναι μέσα στη συζήτησή μας αυτό. Και δεν είναι στην ουσία δεν θα πρέπει να μας αφορά. Δεν είναι μέσα στις διεκδικήσεις μας αυτό. Είναι. Αν η πολιτεία κρίνει ότι θα πρέπει να μείνει μια εκλογική περιφέρεια, μπορεί να μείνει. Αν η πολιτεία κρίνει ότι πρέπει να γίνουν δύο εκλογικές περιφέρειες, μπορεί να γίνουν δύο. Το θέμα είναι η πολιτεία, με συγχωρείτε κύριε Νικολέτη, να κρίνει ότι τελικά πρέπει να φροντίσει να στρέψει το βλέμμα της ειδικά σε αυτό το ευαίσθητο σημείο της ελληνικής επικράτειας, στον Βόρειο Εύρο. Πώς να το κάνουμε, θα φανούμε πάλι μίζεροι γκρινιάριδες και μυρικάζουμε ένα θέμα στο οποίο έχουμε πολλές φορές αναφερθεί. Αλλά είναι μια πραγματικότητα που τη βιώνουμε και θέλουμε το δίκαιο μας απαιτούμε. Τίποτα περισσότερο. Αυτά που μας αξίζουν. Ακριβώς όπως το λέτε, είδαμε ότι ανέμεναν κάποιοι το πόρισμα της Διακομματικής Επιτροπής για τη Θράκη και στις 140 κάτι σελίδες του πλειοψηφόντος σχεδίου η περιοχή μας αναφέρεται μόνο σε δύο-τρεις γραμμές και το μόνο μέτρο που προτείνει είναι τα χαμηλότερα δάνεια σε πολίτες που θα εγκατασταθούν στους Δήμους Ορεστιάδας και Δημοτήχου. Αλλά το χαμηλότερο δάνειο θα πρέπει να απαντάει και στο ερώτημα πού θα εργαστεί αυτός που θα εγκατασταθεί. Για να το αποπληρώνει αυτό το δάνειο. Ακριβώς. Είναι αμήλικτα τα ερωτήματα, πολύ σκληρά, που δυστυχώς δεν τα εκλαμβάνουν ως τέτοια αυτοί στους οποίους απευθυνόμαστε. Αρχίζουν μια γενικότητα, τώρα βλέπουμε και το συγκριτικό πλεονέκτημα που έχουμε αυτό όλο το οποίο περιγράφουμε εμείς. Έτσι χαρακτηρίστηκε, προφανώς και ήταν μια αστοχία εκφραστική. Προφανώς κάτι άλλο ήθελε να πει ο Πρωθυπουργός για τη γεωγραφική ιδιαιτερότητα, τη διασυνοριακότητα κτλ. Αλλά και στο περιεχόμενο να το πιάσει κανείς αυτό, σίγουρα δεν είναι πλεονέκτημα το να βρίσκεται σε αυτή την περιοχή υπό τις παρούσες συνθήκες. Θα μπορούσε να γίνει πλεονέκτημα αν υπήρχαν άλλες συνθήκες, αν φρόντιζε η πολιτεία να διαμορφώσει διαφορετικά το περιβάλλον, ώστε να το θεωρούμε πραγματικά ευλογία το ότι ζούμε σε αυτόν εδώ τον τόπο. Βεβαίως, θα μπορούσε να πάρει μέτρα η πολιτεία ώστε υπάρχουσες επιχειρήσεις ή οι νέες επιχειρήσεις που θέλουμε και θα εγκατασταθούν εδώ να έχουν τη δυνατότητα να ανταγωνιστούν ώστε το περιβάλλον της διασυνοριακότητας και θα μπορούν με πλεονεκτήματα να εισέλθουν σε αγορές βορειότερα ή ανατολικότερα. Ξέρετε, επειδή ο χρόνος έχει περάσει, έχουμε φτάσει ήδη 11:30 και θα μπορούσαμε να συζητάμε πάρα πολύ για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα, κρισιμότατο θέμα. Θα πρέπει να κλείσουμε δυστυχώς. Εγώ να καταθέσω την προσωπική μου εξομολόγηση. Θα έπρεπε να είμαι πιο αντικειμενικός εκ του ρόλου προκειμένου να σταθώ απέναντί σας σε αυτή τη συζήτηση, αλλά δεν γίνεται. Είμαι σίγουρα θερμός υποστηρικτής αυτού του εγχειρήματος και οφείλω να το καταθέσω εκ νέου. Και είναι κάτι το οποίο πραγματικά το νιώθω σαν να τιμωρούμαστε τελικά εμείς οι κάτοικοι που επιλέξαμε να ζήσουμε εδώ που γεννηθήκαμε και να παράγουμε εδώ πέρα και να συνεχίσουμε να ζούμε εδώ, σαν να υπάρχει μια τιμωρητική διάθεση από το να βρούμε λύσεις στα προβλήματα, αφού σας τις δίνουμε και όλες τις λύσεις, κυρίες και κύριοι, που διαχειρίζεστε τις τύχες μας. Βεβαίως, τις προτείνουμε τις λύσεις σε μια μικρότερη περιοχή όπως θα είναι μια περιφερειακή ενότητα Βορείου Εύρου, θα είναι και ευκολότερες οι λύσεις για την κεντρική πολιτεία να τις συζητήσει και να τις λάβει. Σας τιμά που είστε μαζί μας σε αυτόν τον αγώνα και νομίζω ότι μπορούν να παίξουν τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, τα τοπικά αλλά και τα,
και γενικότερα ένα πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτή την διεκδίκηση και θέλουμε να είναι μαζί μας. Χορτάσαμε από λόγια και θεωρία. Πάμε στην πράξη επιτέλους. Και είναι ευκαιρία. Εκλογές έρχονται και εθνικές και αυτοδιοικητικές να αναλάβουν τις ευθύνες τους όσοι πρέπει. Σας ευχαριστούμε, κύριε Νικολαίδη, θερμά για αυτή την κουβέντα. Εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά.